θα σε σβήσει, πρέπει να το κάνει να γυρίσει την αγινάρα και να την πιάσει από πίσω. Σαν το αρνί. Και μετά τάκ του κόβεις το κεφάλι. Αυτό είναι ένα συνηθισμένο κόψιμο της αγινάρας που πιστεύω ότι γίνεται σε όλα τα μέρη της Κρήτης με τον ίδιο τρόπο. Πάμε τώρα, κύριε Πατεράκη, το γνωστό ρακολούλου εδώ. Να πάμε στο τραπέζι να την Τώρα στις μελιτάκους πάει να πει ότι η αγινάρα δεν έχει φάρμακα. Γιατί όλες έχουν φάρμακα, έμπλησες πράγμα. Ναι. Το μόνο σίγουρο είναι αυτό. Πάμε τώρα, τη βάλουμε στο τραπέζι. Έτσι. Τη βάλω στον νόμο. Λάμπρο, θα άρεσε το καθάρισμα της αγινάρας. Τώρα τι κάναμε? Γυρίζουμε ένα μικρό βίντεο για την αγινάρα. Είχε αυτό να παράδω να σκοντάψω. Είσαι το καλά. Έλα, Καλλιόπη. Λοιπόν, το κλασικό καθένα της γυναίκας, τα πίσω φύλλα πάντα και τα καθαρίζουμε προς τα έξω. Δεν είναι το πιέζει, άρα. Το οποίο σημαίνει τι? Έχεις πολλά κράτια, πολλά φύλλα. Και είχε πιο πικρές ψυχότητες. Πρέπει λοιπόν να προσέξεις την ώρα που καθαρίζεις, να μην πετάς την ψύχα από το φύλλο, να πρέπει να βάζεις το δάχτυλο έτσι. Για να φτάσεις στο επιθυμητό σημείο που τα φύλλα είναι πολύ πιο μαλακά από τα εξωτερικά, τα οποία μπορεί να τα φτάσεις κιόλας. Τώρα με την πάρουμε μεριά και την πάμε στο λιμόνι για να μάθεις πρώτη με το ρίδα από αυτό το σημείο γιατί είναι πολύ πικρή. Σε πλύνουμε το μαχαίρι με το λιμόνι γιατί επειδή κόψαμε την ρίδα της έχει πικρήσει και ξεκινάμε να την πάμε μεριά. Τώρα έχουμε 3 Μαΐου, πότε κόβεις συνήθως τις πρώτες αγινάρες? Συνήθως το Πάσχα είναι. Ναι, αλλά το Πάσχα Είναι Απρίλιο σχεδόν. κάθε Απρίλη δηλαδή. Κάθε Απρίλιο, κάθε... Βάζουμε λεμόνι λίγο. Τα γυνάρα. Μέση. Τέταρτο. Βγάζω τα μαλλιά. Κάνουμε δοκιματέρια της αγινάρας. Α, ναι, συγγνώμη, κάνουμε μόνο μέσα. Νέκλασες. Το χαρό του. Λάσκεσαι, εσύ Χριστό. Μεγάλη έτσι. Θα μην απαγγείς το πλάνο, ακούσε. Ευχαριστήστε. Εντάξει, το πλάνο μου χωρίς το γρήγορα. Το Ελληνάδικο με την εργάση, και ο Τάδε καλεσμένος, ο Τάδε. Πάλι παγωτό έχεις. Πώς έχεις καθαριστεί, δυο? Γιο. Μια μικρή. Ωραίο. Εγώ γουστάρω το ζουμί της αγινάρας, το βάζουμε στην αρχή μέσα και πίνουμε. Να μας πέσεις σχόλια, θέλεις να παρουσιάσεις. Μέσα το... Κάτσε, αυτό δεν έχω δουλειά, πες το γρήγορα. Τι το είπα γρήγορα? Ναι, εννοείται. Τώρα σπάμε μυστικό. Για πες το. Σιγά σιγά. Παγώ εξαφανιστές. Παγωτομικό λαγί. Αλάτι. Παγωτομικίστες. Αλάτι, δεν έχουμε αλάτι, Στέφανε. Άκουγα από κάτω να πετάς τα φύλλα. Ναι. Να δοκιμάσω. Εγώ είμαι ο δοκιμαστής. Πάρα πολύ ωραίο. Η έκφραση προσώπου σας δείχνει ότι Βοηθήστε. η αγινάρα είναι καταπληκτική. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν η συγκομιδή και καθαρισμός και φάγωμα της αγινάρας. Peace.